Γεια σας! Είμαι η Νεφέλη και αυτή είναι η Ραφαέλα. Άντε καλά. Λοιπόν, είναι το κανάλι μας που λέγεται I Νέφη Ράφη. Δεν θα σας πούμε πολλά, αλλά θα σας εξηγήσουμε με τι θέματα θα ασχοληθούμε. Ωραία. Θα ασχοληθούμε πρώτον με μόδα, Διαγωνισμούς, ανέκδοτα, πάρτι και πολλές εκδηλώσεις και καυτά νέα. Λοιπόν, να πούμε τον πρώτο διαγωνισμό μας. Αυτός θα είναι ο μόνος. Ναι. Θα υπάρχουν κι άλλοι βέβαια. Λοιπόν, βγάλετε μια φωτογραφία σας, να είναι περισσότερο από κρυάτικη θέλουμε. Να είναι από κρυάτικη περισσότερο και όποια ψηφιστεί περισσότερο και όποια ψηφιστεί από εμάς καλύτερη φυσικά θα κληρωθεί. Η πρώτη θα είναι νομίζω μία βόλτα στο κανάλι μας. Φυσικά και η δεύτερη είναι αυτή που θα πάει μία δωρεάν είσοδο στο κανάλι μας. Ωραία. Λοιπόν, αυτά για πρώτη φορά. Σας ευχόμαστε να δείτε και να απολαύσετε το κανάλι μας. Γεια σας!